Σε παρακαλώ, παπά. Φράζει μου και εσύ ένα πράγμα που σου ζήτησα μια φορά. Γιορκούι. Έστω πήρα γιοκά μου στο Πανάγιν του Αρακαπά. Και εγώ να του και αυτοκίνητο είναι άκτη μας. Εγώ να σε ένα αυτοκίνητο τότε που ήσουν 2 χρονών. Και εγώ να του και στη Σαμόπιτα. Σε παρακαλώ, παπά, σε παρακαλώ. Χωράς μου εδώ και θα σου ξαναζητήσω τίποτα για τα επόμενα 10 χρόνια. 10 χρόνια. Να μου θέλει. PSP. Να πω το PSP. Ένα παιχνίδι, ρε παπά, που το παίρνεις όπου θέλεις και παίζεις. Εντάξει, να μου αγοράσεις. Πόσα που στοιχίζει τούτον το PSP. Καμιά και κοσιά. KSM, Γιώργο μου. Είναι μόνο τούτο. KSM. Είναι μόνο το KSM. Κούσπος το μητσερό, Γιώργο μου. Ακούεις, κούσπος το μητσερό. KSM.